Καλημέρα, Τετάρτη 17 Ιουνίου, νήσος Γάβδος, και βλέπουμε την περιβόητο ακροτήριο Καρέκλα. Υπάρχει αυτή η καρέκλα η οποία ατενίζει την Κρήτη, γιατί αμέσως στο επόμενο στάδιο στην πλάτη της είναι η Λιβύη. Μπουνάτσα, νοτιότερο σημείο, υπέροχη παραλία. Βρισκόμαστε εδώ ακριβώς και έχουμε την καρέκλα. Περικλής ανεβαίνει για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε ως φωτοσταθερό την περιβόητη καρέκλα.